Δύσκολη θεωρούταν η σημερινή αναμέτρηση για εσάς μέχρι την αποβολή. Έτσι εξελίχθηκε. Βρεθήκατε πίσω στο σκορ, απαντήσατε, ήρθε η αποβολή του Πιτσιλί και από εκεί και πέρα νομίζω ότι τα κάνατε εσείς πιο απλά τα πράγματα σήμερα. Πιστεύω σήμερα ήταν ένα πολύ καλό παιχνίδι για την ομάδα μου. Έχουμε μάθει να ξεκινάμε από το πρώτο λεπτό με πάθος και δύναμη σε όλα τα παιχνίδια. Δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά στις προπονήσεις, 6 μέρες την εβδομάδα. Είμαστε στο γήπεδο και αυτό το κάνουμε με ράκι. Βρεθήκαμε πίσω στο σκορ από ένα φθηνό γκολ και έχω μεγάλη ευθύνη και εγώ. Συνεχίζουμε, είμαστε μια ομάδα που κάνουμε πρωταθλητισμό. Έχουν έρθει πολλοί καινούργιοι παίκτες στην ομάδα. Ο κορμός έχει μείνει ο βασικός. Μέσα από τις προπονήσεις κοιτάμε να γινόμαστε ακόμα πιο καλύτεροι. Και πιστεύω ότι η συνέχεια θα είναι αρκετά καλή και έτσι όπως θέλουμε. Για ακόμα μία αναμέτρηση, Σπύρο, βρεθήκατε πίσω στο σκορ και πάλι όμως ανατρέψατε την κατάσταση. Τι είναι αυτό που βγάζει ο Πάμισος, δηλαδή τι γίνεται μετά, δέχεστε γκολ, τι είναι αυτό που συμβαίνει σε εσάς? Δεν ξέρω τι είναι, δεν μπορώ να σου το απαντήσω αυτό. Αυτό που θα σου πω όμως είναι ότι η ομάδα έχει μέταλλο, έχει φανεί σε πολλά παιχνίδια αυτό. Εντάξει, τι άλλο να πω. Μέταλλο, έχουμε μέταλλο. Το πιστεύουμε. Παίρνουμε σε κάθε παιχνίδι για να πάρουμε την νίκη. Παίζουμε για την νίκη σε κάθε μάτσα. Κύριε Φασουλή, στο πρώτο δεκάλεπτο της αναμέτρησης μπήκατε πολύ δυνατά, προηγηθήκατε με το τέρμα του Πιτσιλί. Ισορρόπησε νομίζω κάπου εκεί ο Πάμισος. Βρήκε μια φάση στο πρώτο μέρος, έφτασε η ισοφάριση. Στο δεύτερο, σίγουρα σημαντικό ρόλο έπαιξε η αποβολή του Πιτσιλί για να γύρει η πλάστηκα υπέρ των φιλοξενούμενων. Ναι, έτσι είναι. Είχαμε ένα πολύ καλό αγωνιστικό πλάνο, καταφέραμε, χτυπήσαμε 2-3 σημεία κέρια που μπορούσε να γίνει το παιχνίδι υπέρ μας. Αλλά όσοι βλέπουν ποδόσφαιρο σήμερα είδανε. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Συγχαρητήρια και στα παιδιά και των δύο ομάδων. Πήγα να φυλάξω την ομάδα από ένα σημείο και μετά, γιατί φαινότανε πάρα πολύ. Από τη λήξη του ημιχρόνου την κάρτα στον Πιτσιλί, που υπάρχει φάουλ και για το ίδιο κάνει και οι δύο, βγάζει κάρτα σε εμάς. Στη συνέχεια έχει προηγηθεί φάουλ υπέρ τον αποβάλλει. Στο 45 λεπτό. Ευχαριστώ πολύ. Ό,τι είδατε, αυτό βλέπω και εγώ. Να είστε καλά. Μεγάλη νίκη για εσάς. Μια δύσκολη έδρα. Λίγες ομάδες θα περάσουν κοντά στο Φαρέ εδώ. Την κάνατε εσείς πιο απλή, αν και δεν μπήκατε καλά, θεωρώ, στον αγωνιστικό χώρο. Το Φαρέ πάταγε καλύτερα στο πρώτο δεκάλεπτο. Προηγήθηκε με το τέρμα. Βρήκατε μια πολύ ωραία σε εξέλιξη φάση και ωραίο τελείωμα του Λαθύρη. Στο δεύτερο, τα κάνατε εσείς πιο απλά, ειδικότερα μετά την αποβολή του Πιτσιλί. Το Φαρέ είναι μια καλή ομάδα. Παίζει σε ένα γήπεδο που έχει ιδιαιτερότητες, το γνωρίζει καλύτερα από εμάς. Είναι και πλαστικό που δεν είμαστε τόσο εξοικειωμένοι σαν ομάδα εμείς. Είχε αρκετό αέρα και στο πρώτο ημίχρονο, δεν μας βοήθησε να παίξουμε την μπάλα κάτω. Συνήθως παίζαμε στον αέρα. Ευτυχώς ισοφαρίσαμε μια όμορφη φάση, όπως είπες και εσύ. Από τη στιγμή που μπήκαμε στο ημίχρονο και ήμασταν στα ίσια, ήταν στη δική μας δυνατότητα να αξιοποιήσουμε τις ευκαιρίες μας και να πάρουμε το μάτσο όπως και έγινε, και όντως είναι σημαντικό για την πορεία της ομάδας. Εσείς το κάνατε να φανεί εύκολα, αλλά θεωρείς ότι έπαιξε μεγάλο ρόλο η αποβολή του Πιτσιλί? Θεωρείς ότι αν δεν ερχόταν, ίσως θα ήταν λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα για εσάς? Σίγουρα θα δυσκολευόμασταν αρκετά, γιατί είναι ένας πολύ καλός παίχτης. Αναγκάστηκε να μείνει πίσω και να είναι ακίνδυνο για εμάς το Φαρέ. Καταφέραμε, αξιοποιήσαμε και τις φάσεις και καθαρίσαμε εύκολα το μάτς.